μας. Καλησπέρα, Χρήστο. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα στους τηλεθεατές, σε εσάς και στα παιδιά στο Control. Ναι. Για πες μου από πού θα ξεκινήσουμε σήμερα. Είχα αναπτύξει ένα θέμα το οποίο έχει να κάνει με το σκάνδαλο διαφθοράς στην Ευρωπαϊκή Ένωση από την Ευρωπαϊκή Υπηρεσία Εξωτερικής Δράσης. Όταν συνελήφθη η κυρία Μογκερίνη και ο Στέφανος Σανίνο, που είναι ο Γενικός Διευθυντής Ευρωπαϊκής Επιτροπής. Και ήθελα να το συνδυάσω αυτό, γιατί από μόνο του ίσως να μην έχει τόσο μεγάλη βαρύτητα, με την κατάσταση που υπάρχει σήμερα στην Ουκρανία. Συνδυάζονται. Πώς το συνδέω τώρα αυτό? Ναι, για Συγγνώμη. Συνδυάζονται, Ναι. λέω, ενδιαφέρον. Στην έρευνα που κάνω στη δική μου, από δικής μου μεριάς, νομίζω ότι έχουν σημαία επαφής. Δηλαδή. Δεν είναι άμεση, αλλά είναι σίγουρα έμεση. Τι εννοώ? Για πες. Γιατί η κατάσταση δηλαδή στον πόλεμο μεταξύ Ρωσίας και Ουκρανίας έχει φτάσει σε αυτό το σημείο που είναι σήμερα. Από την έρευνα που κάνει η Ευρωπαϊκή Εισαγγελία, Ναι. και ακόμα βέβαια δεν έχει ολοκληρωθεί, οπότε με την νομοθεσία που υπάρχει, η κυρία Μογκερίνη όπως και ο Στέφανος Σανίνο είναι αθώοι μέχρι αποδείξεις του εναντίου. Ναι. Όμως έχει κινηθεί μια διαδικασία και υπάρχει μια υποψία για μια αργυρώνητη πλέον διπλωματία στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Αν η διπλωματία στην Ευρωπαϊκή Ένωση, από μια μικρή μερίδα φυσικά, όπως συμβαίνει συνήθως, είναι αργυρώνητη, τότε καταλαβαίνουμε γιατί πηγαίνει έτσι όπως πηγαίνει και η θέση της Ευρωπαϊκής Ένωσης στα θέματα που έχουν να κάνουν είτε με το ενεργειακό, είτε με τις Ηνωμένες Πολιτείες και τον Τραμπ, είτε κυριότερα με την Ουκρανία και τη Ρωσία. Σωστά. Μπράβο. Άρα περνάμε από ένα σενάριο συνωμοσίας που είχαμε πριν σε ένα πολιτικό ρεαλισμό. Το σενάριο συνωμοσίας δεν έχει αποδειχθεί ακόμα για όσα έχουν συμβεί στην ΕΕ. Και ο πολιτικός ρεαλισμός είναι για τα όσα ήδη συμβαίνουν μεταξύ Ρωσίας και Ουκρανίας. Ναι. Άρα, αν ενώσουμε λοιπόν το puzzle έτσι όπως το βλέπω εγώ, έχουμε κατά πρώτον την κατάρρευση του τεκμηρίου αθωότητας. Δηλαδή, μέχρι πρότινος η αποτυχία του Μίνσκ, της συμφωνίας του Μίνσκ, είχε την σφραγίδα της αδράνειας της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Απέναντι στο σαμποτάζ που είχε κάνει ο Μπόρις Τζόνσον, όπως έχει αποδειχθεί, και το βάρος της έπεφτε στην ανικανότητα της Ευρωπαϊκής Ένωσης, στην γραφειοκρατία ή στη γεωπολιτική αδυναμία που είχε η Ευρωπαϊκή Ένωση. Η σύλληψη όμως ενός ανθρώπου κλειδί, όπως είναι η κυρία Μογκερίνη, που ήταν επικεφαλής τότε, όπως διατρανώς διατυπώνει και η Ευρωπαϊκή Ένωση, μην τυχόν και πούμε τίποτα για την κυρία Κάλλας, ήταν επικεφαλής ευρωπαϊκής διπλωματίας τότε στα κρίσιμα χρόνια εφαρμογής του Μίνσκ, δηλαδή της χρονολογίας 14-19, από τότε που ξεκίνησε μέχρι την ολοκλήρωσή του, για ζητήματα χρηματισμού. Τώρα, άρα μπαίνει ο παράγοντας του δόλου μέσα. Εφόσον δηλαδή υπάρχει μια αδυναμία η οποία δεν ξέρω αν θα αποδειχθεί στο χρήμα, ποιος μας εγγυάται τώρα ότι η αδράνεια απέναντι στις παραβιάσεις της συνθήκης ή την απροθυμία που επεδείκνυε τότε η Ευρωπαϊκή Ένωση να συγκρουστεί με τα γεράκια των ΗΠΑ, της Δύσης, δεν ήταν προϊόν κάποιας συμφωνίας κάτω από το τραπέζι. Και ιδίως συμφωνίας μέσω κάποιων λόμπι, όπως είναι του βιομηχανικού πεδίου, αμυντικών εταιριών δηλαδή, της ενέργειας, των οπλικών συστημάτων γενικά, που επεδίωκαν τη σύγκρουση. Δηλαδή, μπορούμε να είμαστε πλέον σίγουροι για τους λόγους στους οποίους απέτυχε το Μίνσκ μετά από αυτό το σκάνδαλο που βγήκε στην Ευρωπαϊκή Ένωση? Είμαστε σίγουροι ότι δεν αφέθηκε στην τύχη της η Ουκρανία γιατί υπήρχαν λόμπι από την άλλη πλευρά του Ατλαντικού που ίσως επεδίωκαν αυτή τη σύγκρουση? Δεν είμαστε σίγουροι. Πώς να είμαστε σίγουροι? Για να δεις πώς βγαίνει το puzzle σιγά σιγά, με τις ειδήσεις που διαβάζουμε. Το σαμποτάζ, καταρχήν που είπα του Μπόρις Τζόνσον, ήταν η πληρωμένη σιωπή της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Όταν ο Μπόρις Τζόνσον πήγε στο Κίεβο τον Απρίλιο του 2022 και φέρεται να είπε ακόμα και αν είστε έτοιμοι να υπογράψετε με τον Πούτιν, εμείς δεν είμαστε, η Ευρωπαϊκή Ένωση σιώπησε. Πρώτο καμπανάκι. Η επίσημη λοιπόν, επισήμως από την Ευρωπαϊκή Ένωση, η Υπηρεσία Εξωτερικής Δράσης θα έπρεπε να επιμείνει σε αυτή τη συμφωνία. Καθώς η ειρήνη εντός της οικογένειας Ευρωπαϊκής Ένωσης αλλά και εν γέννη της Υπήρου είναι ο καταστατικός της σκοπός. Δεν είναι η ειρήνευση ο καταστατικός σκοπός της Ευρωπαϊκής Ένωσης? Είναι. Γιατί λοιπόν δεν επέμεινε και σιώπησε? Άρα είτε ένα κομμάτι της διπλωματικής υπηρεσίας είναι διεφθαρμένο, ναι, και η σιωπή είναι εξαγοράσιμη, ή κάτι άλλο συνέβη. Το γνωρίζουμε. Είναι τόσο ανίκανοι, δεν βλέπω κάποιο τρίτο δρόμο. Δεν έχουν φωνή δηλαδή να ορθώσουν. Η Ευρωπαϊκή Ένωση λοιπόν ίσως να μην πιάστηκε κοιμόμενη όπως λέγαμε τότε, ίσως να πιάστηκε ικανοποιημένη.
Μπράβο. Το να αφήσουν τον πόλεμο να εξελιχθεί λοιπόν, όπως συμβαίνει τώρα, άνοιξε τους κουρνούς δισεκατομμυρίων. Και από τις Ηνωμένες Πολιτείες, αλλά και κυρίως και από την Ευρωπαϊκή Ένωση που ζούμε εδώ. Γιατί είχαμε πόσα δισεκατομμύρια, εκ των οποίων ένα κομμάτι για την ενεργειακή μετάβαση. Ένα για τα ταμεία άμυνας που ισχύουν μέχρι και σήμερα και ακόμα πληρώνουμε. Ένα για το ταμείο ανασυγκρότησης που ακόμα δεν ξέρουμε προς τα που θα γύρει. Διότι αν υποθέσουμε ότι μέσω των σχεδίων ειρήνευσης που έχουν οι Ηνωμένες Πολιτείες και η Ευρωπαϊκή Ένωση, που δεν έχουν και πολλά κοινά σημεία, η ανασυγκρότηση παίζει στην Ευρωπαϊκή Ένωση λόγω ασφάλειας, τότε καταλαβαίνουμε ακόμα πόσα δισεκατομμύρια πρέπει να βάλουμε στο τραπέζι για να γίνει ανασυγκρότηση της Ουκρανίας. Σε ένα διεφθαρμένο σύστημα, λοιπόν, ο πόλεμος είναι πιο κερδοφόρος από την ειρήνη που είχε το Μίνσκ. Για να καταλαβαίνουμε και γιατί πράγμα μιλάμε. Γερμανία, Γαλλία, πρόσωπα της Ευρωπαϊκής Ένωσης, η ραχοκοκαλιά, το δόρυ της Ευρωπαϊκής Ένωσης ήθελαν κατάπαυση πυρός. Η Βρετανία, που ήταν εκτός της Ευρωπαϊκής Ένωσης, λειτουργήσε αντίθετα. Ο Τζόνσον είπε στο Ζελένσκι: η Δύση δεν θέλει συμφωνία. Αυτό αποδεικνύεται πλέον, ακυρώνοντας το πακέτο της Κωνσταντινούπολης. Αυτό δείχνει λοιπόν ότι η Ευρωπαϊκή Ένωση δεν είχε κυριαρχία, δεν μπορούσε να οδηγήσει η ίδια την ειρηνευτική διαδικασία. Την οποία εκ των υστέρων καταλάβαμε ότι εξωτερικές δυνάμεις, όπως ήταν και η Μεγάλη Βρετανία που ενήργησε εκ μέρους των ΗΠΑ, μπόρεσαν και τη διέλυσαν. Άρα δεν μπορώ να καταλάβω μια Ευρωπαϊκή Ένωση λοιπόν που είναι ευάλωτη στις εξωτερικές πιέσεις, γιατί να μην είναι ευάλωτη και στις εσωτερικές επιρροές που διαφθείρουν. Δεν υπάρχει κάποιο επιχείρημα σε αυτό. Δεν έχω ακούσει κάτι δηλαδή που να μου βγάζει τον τρόπο σκέψης από αυτή τη διαδικασία. Άρα είχαμε μια διπλωματική αποτυχία στο Μίνσκ, γιατί για μένα το κλειδί του πολέμου είναι το Μίνσκ. Η συνθήκη του Μίνσκ που κατέρευσε. Γιατί αν η συνθήκη του Μίνσκ δεν είχε καταρρεύσει, δεν θα είχαμε πόλεμο και δεν θα είχαμε επεμπλακεί, να πω στον κόσμο, από το ρωσικό φυσικό αέριο. Με ό,τι αυτό σημαίνει. Γυρίζεις πάρα πολύ πίσω ουσιαστικά και βάζεις τα πράγματα σε μια διαφορετική σειρά από αυτή που θέλαμε να δούμε. Πώς θα καταλάβουμε αλλιώς τι συμβαίνει όμως, άμα δεν συμπληρώσει το πάζλ? Όχι, συμφωνώ με την τακτική σου. Άρα έχουμε διπλωματική αποτυχία ή εσκεμμένη απάτη? Έλατε. Και τα δύο σε αποτυχία δεν οδηγούν όμως. Και τα δύο οδηγούν σε αποτυχία τον πληθυσμό της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Ναι, αυτό. Όχι τους ηθήνοντες όμως, διότι οι ηθήνοντες, ας πούμε η κυρία Μοκερίνη, δεν θα ήθελα να καταδικαστεί, αλήθεια είναι. Δεν θα ήθελα, γιατί μετά είναι σαν να έχω δίκιο σε αυτά που λέω. Μετά όμως αυτό που θέλω να καταλήξω, ότι μετά από αυτό θα βρει κάποια θέση πάλι καλή να συνεχίσει την πορεία της. Ναι, είναι το ίδιο. Το πληθυσμό όμως της Ευρωπαϊκής Ένωσης το ρωτάει κανείς πώς θα πληρώσει. Ναι. Ναι. Η Μέρκελ είχε δηλώσει, γιατί πάω πίσω, γιατί έτσι πρέπει να γίνει η διαδικασία, να καταλάβει ο κόσμος πώς φτάσαμε εδώ. Γιατί οι περισσότεροι εστιάζουν αυτό που λέω, που είναι λάθος. Εστιάζουν στην ειδησιογραφία, η οποία κάνει τη δουλειά της πολύ σωστά, για να δείξει αυτό που σημαίνει σήμερα. Για να καταλάβεις όμως αυτό που σημαίνει σήμερα, πρέπει να πας πολύ πίσω. Αλλιώς δεν θα έπαιρναν ιστορικοί να γράφουν. Σωστά. Όχι ότι είμαι, αλλά θέλω να πω ότι χρησιμοποιείται το επιχείρημα αυτό. Η Άγγελα Μέρκελ δήλωσε, ας πούμε, ότι ήταν μια προσπάθεια το Μίνσκ να κερδίσουμε χρόνο. Να κερδίσουμε χρόνο για να εξοπλιστεί η Ουκρανία ή να θωρακιστεί η Ουκρανία. Ναι. Όσο κοινικό και να ακούγεται, αυτή είναι η αλήθεια. Το σκάνδαλο διαφθοράς όμως έβαλε μια άλλη διάσταση, η οποία είναι πιο σκοτεινή. Δηλαδή, μήπως η Ευρωπαϊκή Υπηρεσία Εξωτερικής Δράσης δεν πίεζε για την εφαρμογή του Μίνσκ για να δώσει χρόνο στην Ουκρανία, όπως λέει το επίσημο αφήγημα μέσω της Μέρκελ? Δεν το λέμε εμείς, αλλά επειδή τα συμφέροντα που τους πλεύρισαν δεν ήθελαν να πετύχει το Μίνσκ. Αν το Μίνσκ πετύχαινε, πρώτον, δεν θα υπήρχαν κυρώσεις στη Ρωσία. Άρα δεν θα υπήρχαν και τα κεφάλαια που θέλουμε σήμερα να πάρουμε για την ανοικοδόμηση. Δεν θα υπήρχε αποκοπή από το ρωσικό φυσικό αέριο. Άρα δεν θα αγοράζαμε αμερικάνικο και δεν θα είχαμε ακριβότερο φυσικό αέριο. Άρα δεν θα είχαμε και άμεση απειλή από τη Ρωσία, όπως λένε σήμερα οι θυνόντες που μιλάνε για φέρετρα. Που θα πάει να πολεμήσει κάποιος τώρα για αυτό το χάλι που σας περιγράφω τώρα. Και να θέλουμε να έχουμε και το φρόνημα να γυρίσουν φέρετρα πίσω. Και αυτό σας είπα την προηγούμενη εβδομάδα, ότι βάζουμε και τη θρησκεία μέσα, γιατί η πολιτική δεν φτάνει. Είναι κοντή. Το αφήνω στην άκρη. Αυτό λοιπόν που σας περιέγραψα τώρα, δηλαδή, αν ευκαιρώσουν η Ρωσία μία αποκοπή από το ρωσικό αέριο που ήταν το νούμερο στρατηγικής των ΗΠΑ, ωφέλησε συγκεκριμένους ανταγωνιστές, δηλαδή τις ΗΠΑ. Άρα δεν θα υπήρχαν μετά πωλήσεις όπλων. Γιατί να υπήρχαν πωλήσεις όπλων και να αγοράζαμε κι εμείς
τα 600 δισεκατομμύρια από τις Ηνωμένες Πολιτείες, ή να πηγαίναμε το 3,5% του ΝΑΤΟ στο 5%, ή να είχε αυξηθεί κατά πολύ το budget της Ευρωπαϊκής Ένωσης για τον αμυντικό εξοπλισμό. Δεν μπορούμε να πούμε με βεβαιότητα ότι η Ευρωπαϊκή Ένωση προσπάθησε αλλά δεν μπόρεσε. Μπορούμε να πούμε όμως ότι δεν θέλησε επειδή κάποιοι πίστηκαν να μην θελήσουν την ειρήνη. Να ακολουθήσουν ένα συγκεκριμένο δρόμο. Αυτό καθιστά λοιπόν την προετοιμασία για πόλεμο, όπως βλέπουμε σήμερα, και την απέτηση για φέρετρα, όχι απλώς τραγική, αλλά εγκληματική. Εγκληματική θα έλεγα. Γιατί βασίζεται από μία σειρά, ίσως, Σωστά. σε μία σειρά από εξαγορασμένες αποφάσεις και όχι από εθνική ή ευρωπαϊκή ανάγκη. Από εθνική σίγουρα, από ευρωπαϊκή ανάγκη ίσως. Ναι. Αυτές οι εικασίες τώρα, γιατί για εικασίες μιλάμε, αλλά προς εκεί οδηγείται το πράγμα, αφορούν κυρίως το ναυάγιο, επιμένω, της ειρήνευσης, της διαδικασίας στην Κωνσταντινούπολη. Ωραία. Αυτό που θα οδηγήσει όμως, ποια θα είναι η συνέπεια? Αν συνεχίσουμε έτσι, σε πόλεμο με τη Ρωσία. Ξεκάθαρο, δεν είναι? Όταν μας προετοιμάζουν για να δεχτούμε ότι μπορεί να γυρίσουν φέρετρα πίσω. Άρα θα συμβεί και αυτό, λες? Με τα σημερινά δεδομένα, όχι τη ζωγραφία, τα σημερινά δεδομένα και τη σημερινή ρητορική που κάθε Παρασκευή, κάθε εβδομάδα σας αναλύω εδώ, ναι. Αλλιώς γιατί να βγει ο κάθε κύριος Δένδιας, ο κάθε υπουργός ή ο κάθε αρχηγός στρατού, και μάλιστα της Γαλλίας, που δεν είναι κάποια τυχαία χώρα, να πει ότι δεν είμαστε έτοιμοι ακόμα να δεχτούμε φέρετρα πίσω? Γιατί να δεχτώ φέρετρα πίσω? Σε μια αργυρώνητη εξωτερική πολιτική της Ευρωπαϊκής Ένωσης ή μια τραγική εξωτερική πολιτική της Ευρωπαϊκής Ένωσης, να δεχτώ φέρετρα πίσω? Καταρχάς, ήθελα να πω κάποια ονόματα τα οποία δεν έχουν δει το φως της δημοσιότητας και αποδεικνύουν αυτά που λέω. Υπάρχει απόδειξη Αραχάμια. Υπάρχει ο Ντέιβιτ Αραχάμια από τον Νοέμβριο του 2023, το δεξί χέρι του Βολοντίμιρ Ζελένσκι και επικεφαλής της Ουκρανικής διπλωματίας στην διαπραγματευτική ομάδα που επισκέφθηκε την Κωνσταντινούπολη για τις ειρηνευτικές διαδικασίες. Τι είπε? Παραδέχτηκε ότι η Ρωσία ήταν έτοιμη να σταματήσει τον πόλεμο αν η Ουκρανία δεχόταν την ουδετερότητα. Δηλαδή, ποια ουδετερότητα? Να μην μπει στο ΝΑΤΟ. Ακούτε? Ακούω, πες. Πολύ καλά. Παραδέχεται ότι η Ρωσία ήταν έτοιμη να σταματήσει τον πόλεμο με την Ουκρανία αν η Ουκρανία αποδεχόταν την ουδετερότητα. Και κοιτάξτε σε τι σημείο είμαστε σήμερα. Ναι. Ο ρόλος του Μπόρις Τζόνσον, ο λαγός δηλαδή των ΗΠΑ. Όταν επιστρέψαμε, λέει, από την Κωνσταντινούπολη, ο ίδιος ο Αραχάμια, λέει, ο Μπόρις Τζόνσον είπε: δεν θα υπογράψουμε τίποτα μαζί τους και ας πολεμήσουμε απλά. Ας πάμε σε πόλεμο. Είπε στους Ουκρανούς. Που το πιο εύκολο πράγμα ήταν να βγει ο Ζελένσκι και να πει: όχι, προτιμούμε την ουδετερότητα. Και τότε να βλέπαμε ποια θα ήταν η επόμενη στρατηγική κίνηση των ΗΠΑ που οδήγησε σε αυτή τη διαμάχη, ή της Ρωσίας. Γιατί και η Ρωσία πιάστηκε εντελώς εξαπίνης. Δηλαδή, μια τόσο μεγάλη χώρα, το έχω ξαναπεί πολλές φορές, να έχει τόσο άθλια στρατηγική, είναι πραγματικά για γέλια και για κλάματα που θέλουν να μου παρουσιαστούν τώρα και για υπερδύναμη. Οι Αμερικάνοι τους κρατάνε σαν υπερδύναμη για να μπορέσουν να περνάνε τα δικά τους γεωστρατηγικά συμφέροντα. Άλλες μαρτυρίες, αν θέλεις να σου πω. Έχεις ο Ναφτάλι άλλες? Μπένετ, πρώην υπουργός, αν έχουμε χρόνο, ο Ναφτάλι Μπένετ, πρώην πρωθυπουργός του Ισραήλ, που ήταν και αυτός διαμεσολαβητής. Σε δική του συνέντευξη, λοιπόν, τι είπε? Η συμφωνία ήταν στα σκαριά και η Δύση την μπλόκαρε. Ο Γκέρχαρτ Στρέντερ, γνωστός μας, πρώην καγκελάριος Γερμανίας, τι δήλωσε? Οι Ουκρανοί δεν έχουν το ελεύθερο να υπογράψουν χωρίς την άδεια της Ουάσιγκτον. Και ο Μπόρις Τζόνσον, είπε ο ίδιος ο Στρέντερ, ήταν κομιστής της αρνητικής απάντησης από πλευράς Ουάσιγκτον. Άρα, η χρονολογία που ακολούθησε Μίνσκ 1, Μίνσκ 2 και Κωνσταντινούπολη ήταν το χρονολόγιο ενός αργού θανάτου. Και ενός πολέμου. Μάλιστα. Άρα νομίζω ότι έχει αξία τα όσα μας έχεις αναφέρει, για να μην κοιτάμε το σήμερα, ούτε αυτό που προβάλλεται κάθε φορά, αλλά αυτό που έχει δημιουργηθεί σε βάθος χρόνου. Τίποτα δεν είναι τυχαίο. Όπως κανείς δεν μπορούσε να πιστέψει ούτε ότι ο Μπάιντεν πίεσε τον Πούτιν εκείνη τη στιγμή, ούτε ο Πούτιν ήθελε να αντιδράσει και αντέδρασε με αυτόν τον τρόπο, ούτε και ο Ζελένσκι βρέθηκε εκεί την κατάλληλη στιγμή για να κάνει το επόμενο βήμα. Όλα αυτά δηλαδή ήταν σε ένα πλαίσιο, σε ένα οργανόγραμμα των Ηνωμένων Πολιτειών,
το οποίο χρησιμοποίησε την Ευρωπαϊκή Ένωση και την αδυναμία της ως γρανάζι για να περάσει, διότι η Ευρωπαϊκή Ένωση έπρεπε να αντιδράσει. Ακριβώς. Άρα τι πρέπει να περιμένει η Ευρωπαϊκή Ένωση και μου λέει τώρα ότι πρέπει να ορθώσουμε ανάστημα? Τώρα το θυμηθήκατε να ορθώσετε ανάστημα και πριν ορθώσετε ανάστημα? Το θέμα δεν είναι να το λες. Το θέμα είναι να κάνεις και κάτι. Δεν μπορούν να κάνουν τίποτα. Ο δρόμος που έχουν ακολουθήσει της γραφειοκρατίας είναι ένας άθλιος τρόπος διακυβέρνησης. Γι' αυτό και είπα παλιά, πολύ παλιά, πριν από χρόνια είχα πει ότι η Ευρωπαϊκή Ένωση είναι μια ένωση ATM. Η κάθε χώρα είναι ATM και έχουμε πληρωμή, ανάληψη, κατάθεση. Σωστά. Αυτό. Γι' αυτό και αναφέρω που είπες προηγουμένως για να κοιτάξουμε και το παρελθόν. Το σκάνδαλο που βγήκε τώρα, γιατί η Μογκερίνη βγήκε τώρα. Αλλά δεν αφορά την τωρινή χρονική περίοδο, αφορά τη χρονική περίοδο που είχε τη θεσμική θέση η κυρία Μογκερίνη. Ναι. Άρα δεν πρέπει να το βάλουμε και αυτό στο παζλ? Δηλαδή, πώς περνάει έτσι αυρόχισποσή? Όχι, να μην περάσει αυρόχισποσή. Να το βάλουμε στο παζλ, να δούμε το κομμάτι που μας έλειπε, τι σημαίνει για τον πόλεμο Ουκρανίας-Ρωσίας. Γιατί ο κόσμος διχάζεται και ο μισός κόσμος. Κάποιος κόσμος είναι με τη Δύση, γιατί είμαστε εμείς εδώ και τα συμφέροντά μας είναι εδώ. Κάποιος άλλος κόσμος θεωρεί ότι το συμφέροντά του ή το σωστό είναι να είναι με τη Ρωσία. Να είναι με τη Ρωσία. Ξεκάθαρα. Μα έτσι δεν κάνουμε όμως δουλειά. Δηλαδή δεν θέλουμε να διχάσουμε τον κόσμο. Δεν θέλουμε να κάνουμε πόλεμο. Γι' αυτό και είπα το μεγαλύτερο λάθος της Ευρωπαϊκής Ένωσης ήταν η αποδοχή μέσω της σιωπής της αλλαγής φοράς του LNG. Μάλλον του φυσικού αερίου. Γιατί LNG παίρνουμε τις ΗΠΑ. Το φυσικό αέριο που παίρνουμε τη Ρωσία δεν είναι LNG. Άρα και η αποδοχή της Γερμανίας στην καταστροφή του Nord Stream 2 βαραίνει απολύτως εκτός στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Μάλλον το μεγαλύτερο ποσοστό του βάρους το λαμβάνει η Γερμανία. Που δεν μπορούσε να ορθώσει ανάστημα. Και πώς να μπορεί να ορθώσει ανάστημα μετά από αυτά που είχαν γίνει επικρίσεις, γιατί όλα συνδέονται και θέλαν να βγάλουν την Ελλάδα από το ευρώ με τα κονδύλια του Σόιμπλε τότε και Πενέβιν, που το έλεγα εδώ και πόσα χρόνια και αποδείχθηκε τελικά μέσω του ημερολογίου του Τζακ Λιού, που ήταν τότε Υπουργός Οικονομικών των ΗΠΑ της κυβέρνησης Ομπάμα, είπε ότι κράτησαν την Ελλάδα μέσα. Φυσικά, όταν η Γερμανία δεν συμφωνούσε να κρατηθεί η Ελλάδα και αναμετρήθηκε παρασκηνιακά με τις Ηνωμένες Πολιτείες για το αν θα μείνουμε ή θα βγούμε από το ευρώ, και εμείς ήμασταν στους δρόμους εδώ για το ναι ή το όχι του. Μην θυμηθώ τώρα και τα ευτράπελα τα δικά μας, αλλά να μου πεις τι φταίει τώρα και το εκλογικό σώμα και το βάζει στη μέση. Σωστά. Και επέμεινε η Γερμανία εναντίον των ΗΠΑ για την Ελλάδα, ήρθε το σκάνδαλο της Volkswagen. Και είδαμε τι έγινε. Και οι ΗΠΑ προειδοποίησαν ότι μετά τη Volkswagen, εάν δεν συμμορφωθεί εντός εισαγωγικών, υπάρχει και η Deutsche Bank. Και η συνέχεια. Λοιπόν, Χρήστο, να σε ευχαριστήσουμε για μία ακόμη φορά για τα στοιχεία που μας παρουσίασες, για την ανάλυση που έκανες και τα κακόσχημένα που ουσιαστικά ανέδειξες. Και εγώ ευχαριστώ. Να είσαι καλά, καλό Σαββατοκύριακο, και ανανεώνουμε το ραντεβού μας για την επόμενη Παρασκευή.